Γεια σας! Νομίζω με γνωρίζετε, αλλά θα το ξαναπώ για άλλη μια φορά. Είμαι ο Παναγής Οικονόμου και θέλω αυτή τη φορά να σας πω κάτι ξεχωριστό. Λοιπόν, όποιος κάνει τα περισσότερα like στα βίντεο του Nick Grobay, που δεν μπορώ να αποκαλύψω ποιος είναι από πίσω, τέλος πάντων, ναι, χαζομάρες λέω. Όποιος κάνει τα περισσότερα like, δηλαδή πρώτον, βασικά, μισό γιατί, ναι, είμαστε σε έναν διαγωνισμό όπου όποιος κάνει τα περισσότερα likes σε αυτά τα βίντεο που θα σας πω αμέσως τώρα, θα κερδίσει ένα διαγωνισμό. Όποιος κάνει τα περισσότερα like, θέλω να τα λέτε στους φίλους σας, στον φίλο σας, στη μαμά σας, στον μπαμπά σας, σε όλους τους όλοι αν μπορείτε, ναι. Θέλω να το πείτε σε πολλούς. Αυτά τα βίντεο που θέλω να δείτε είναι του Nick Grobay. Θέλω να τα δείτε όλα και να κάνετε όσο περισσότερα likes μπορείτε και θα κερδίσετε κάτι. Ο διαγωνισμός αρχίζει από μισό. Δείτε το σπίτι μου μέχρι τότε. Πόσες είναι σήμερα? Αρχίζει από τις 9 Τετάρτου και τελειώνει μέχρι 9 Τετάρτου, 9 Τετάρτου, μισό λεπτάκι, το έχω, 9 Τετάρτου, 9 Τετάρτου και μέχρι 31 Τετάρτου. Όποιος κάνει τα περισσότερα likes κερδίζει κάτι που δεν μπορώ να σας το πω κοντά τώρα.